Άλλη μια χρονιά, άλλη μια ανακοίνωση νέων iPhone. Όμως, τι άλλαξε στις νέες συσκευές? Έχει ουσία να αναβαθμίσεις? Πόσο κοστίζουν? Και τέλος πάντων, ποιο από όλα τα μοντέλα είναι το σωστό για εσένα? Κάνε εγγραφή και πάμε να δούμε. Εντάχει, η Apple ανακοίνωσε τα εξής: Apple Watch 9, Apple Watch Ultra 2, iPhone 15, 15 Plus, 15 Pro και 15 Pro Max. Τα ρολόγια εμφανισιακά είναι ίδια, με εξαίρεση νομίζω το Apple Watch 9 που τώρα βγαίνει σε ροζ. Αυτό που άλλαξε είναι το System on a Package τους, δηλαδή ας πούμε επεξεργαστής. Αυτό δίνει δυνατότητες όπως τεράστια peak φωτεινότητα χωρίς να χαραμίζει μπαταρία. Ειδικά το Apple Watch Ultra 2 φτάνει 3000 nits. Νομίζω αυτή είναι και η μεγαλύτερη φωτεινότητα που έχουμε δει ποτέ σε οποιαδήποτε Apple συσκευή. Και σαν έξτρα πλεονέκτημα της νέας δύναμής τους, διεργασίες όπως η Siri τρέχουν τοπικά στο ρολόι. Πίσω σε αυτά που μας ενδιαφέρουν περισσότερο όμως. Τι παίζει με τα νέα iPhone? Αυτό είναι ένα καλώδιο Lightning. Εδώ και χρόνια ήταν το χειρότερο κομμάτι του να είσαι μέρος του Apple οικοσυστήματος. Αργές ταχύτητες μεταφοράς, ακριβότερα αξεσουάρ, και όταν είσαι σε σπίτι φίλου σου, ο μόνος τρόπος να φορτίσεις είναι αν έχει και αυτός iPhone. Λοιπόν, αυτή η εποχή τελείωσε. Τώρα, χάρη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη δίκη που κέρδισε κατά της Apple, όλα τα νέα iPhone έρχονται με θύρα USB-C. Βέβαια, να σημειωθεί πως τα 15 και 15 Plus θα έχουν USB-C με ταχύτητες USB 2, ενώ τα Pro μοντέλα θα μεταφέρουν δεδομένα πολύ πιο γρήγορα. Ωστόσο, αυτό που έχει πραγματικά σημασία εδώ είναι ότι στο κουτί έχεις πια USB-C καλώδιο και θα μπορείς να φορτίζεις σαν άνθρωπος με το ίδιο καλώδιο που φορτίζεις τα πάντα. Μάλλον το Lightning μας χαιρετάει τελείως σιγά-σιγά. I see this as an absolute win. Τα βασικά iPhone 15 και 15 Plus έχουν πια matte γυαλί στην πίσω επιφάνεια, όπως και τα Pro. Αυτό θα βοηθήσει με δαχτυλιές και δίνει και ένα πιο premium look στο κινητό. Μου φαίνεται επίσης, και αυτό το παρατήρησα και στα Pro, ότι το design έγινε ξανά λίγο πιο καμπυλωτό στις άκρες. Οπότε μάλλον όλα τα iPhone φέτος θα είναι λίγο πιο βολικά στο χέρι. Και εκτός των νέων χρωμάτων που είναι όλα υπέροχα, ειδικά αυτό το γαλάζιο και το πράσινο, έχουμε και πιο ουσιαστικές αλλαγές. Τα 15 και 15 Plus έχουν το Dynamic Island που είδαμε πρώτη φορά στα 14 Pro πέρυσι. Και είναι καλή στιγμή, γιατί σε σχέση με τότε το λειτουργικό έχει οριμάσει περισσότερο και το εκμεταλλεύεται ακόμη καλύτερα. Και κατά κάποιο τρόπο μπορούμε μάλλον πια να πούμε ότι δεν υπάρχει iPhone με notch. Οι πιο μεγάλες αλλαγές για τα 15 όμως έρχονται στα επόμενα δύο χαρακτηριστικά. Η βασική κάμερα είναι πια 48 MP και αξιοποιεί μια τεχνολογία που ονομάζεται Pixel Binning. Έτσι επιτρέπει και wide φωτογραφίες και οπτικό zoom 2x από την ίδια κάμερα. Και νομίζω μάλιστα αυτή είναι η πρώτη φορά που τα όχι Pro μοντέλα έχουν οπτικό zoom. Φυσικά ο υπερευρυγόνιος παραμένει εδώ, ωστόσο φαίνεται πως δεν έχει αναβαθμιστεί φέτος. Ανταυτού, δόθηκε βάρος στη βελτιωμένη ικανότητα focus των κινητών. Τώρα μπορείς σε φωτογραφίες με πολλά άτομα να διαλέξεις πού θες να γίνεται το focus, ακόμη και μετά τη λήψη. Και επίσης, όταν βγάζεις φωτογραφία άνθρωπο ή κατοικίδιο, το κινητό μπορεί και το αναγνωρίζει, συλλέγοντας δεδομένα βάθους για να δώσει καλύτερο αποτέλεσμα. Και αν είχα να ποντάρω ποια αλλαγή θα ήταν πιο αισθητή όταν αναβαθμίσεις το 15, θα ήμουν ανάμεσα στην μπαταρία και την κάμερα. Όλες οι πληροφορίες δείχνουν πως φέτος όλα τα μοντέλα θα έχουν πολύ καλύτερη μπαταρία. Ειδικά το iPhone 15 Plus αναμένεται να είναι top στην κατηγορία. Αν δεν ενδιαφέρεσαι για τα Pro μοντέλα, το iPhone 15 Plus σε πράσινο ή γαλάζιο δείχνει πολύ δυνατό. Και θέλω πολύ να μάθω τι iPhone έχεις αυτή τη στιγμή και έχεις σκοπό να αναβαθμίσεις. Για πες μου από κάτω. Και κλασικά η Apple άρχισε τα δικά της με το ότι το τιτάνιο που έχουν τα νέα iPhone Pro είναι ίδιας ποιότητας με αυτό που στέλνει η NASA σε αποστολές στον Άρη. Πράγματι, φέτος τα Pro μοντέλα περιτριγυρίζονται από τιτάνιο αντί για τσάλι. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι υπάρχει ένα βουρτισμένο look, το οποίο και μαζεύει λιγότερες δαχτυλιές, αλλά κυρίως είναι ελαφρύτερο, διατηρώντας όμως την ίδια στιβαρότητα. Κατά προέκταση, όλα τα iPhone 15 Pro και 15 Pro Max είναι ελαφρύτερα από την προηγούμενη γενιά. Από ό,τι λέει η Apple είναι και λίγο μικρότερα σε διαστάσεις, παρόλο που τα μεγέθη οθονών δεν έχουν αλλάξει. Τα χρώματα είναι πολύ πιο συμμαζεμένα από τα απλά 15, αλλά το Natural Titanium δείχνει πολύ εντυπωσιακό. Τι άλλο άλλαξε? Έχεις πια το Action Button. Ουσιαστικά αντικαθιστά τον διακόπτη σίγασης με ένα πλήκτρο που σου επιτρέπει να διαλέξεις τι θα κάνει. Σίγαση, άνοιγμα κάμερας, ενεργοποίηση φακού, μέχρι και εκτέλεση συντόμευσης. Αρκετά καλό. Και από εδώ γίνεται όλο και καλύτερο. Κάτω από το καπό, ο νέος A17 Pro κάνει άλμα σε ένα από τα ήδη δυνατά σημεία των iPhone, το performance. Με εξαπύρινη GPU, Hardware Accelerated Ray Tracing και Metal FX, είδαμε παιχνίδια επίπεδου κονσόλας να τρέχουν σε ένα κινητό. Απλά δες τα demo του Resident Evil. Αν αυτά τα previews ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, φορητές κονσόλες όπως το Steam Deck ή το Nintendo Switch έχουν έναν πολύ σοβαρό ανταγωνιστή. Ο A17 Pro είναι αποτέλεσμα διαδικασίας 3 νανομέτρων και είναι στην αιχμή της τεχνολογίας. Πρακτικά αυτό σημαίνει ακόμη καλύτερο performance και ακόμη καλύτερο efficiency. Αυτό έρχεται να προσθεθεί σε όσα είπαμε νωρίτερα για τις μπαταρίες φέτος,
κάνοντας το 15 Pro και κυρίως το 15 Pro Max βασιλιάδες αυτονομίας. Και δεν έχουμε καν μιλήσει για την κάμερα ακόμα. Όλες οι κάμερες των Pro μοντέλων είναι βελτιωμένες φέτος. Όλες είναι λίγο πιο φωτεινές και με λίγο καλύτερο HDR. Ωστόσο, θέλει μια προσοχή γιατί το 15 Pro και το 15 Pro Max διαφέρουν εδώ. Το μικρό Pro διατηρεί τον 3x zoom φακό του, ενώ το 15 Pro αναβαθμίζει σε 5x οπτικό zoom. Και φέτος η ισοτιμία ευρώ-δολαρίου είναι πιο ευνοϊκή για εμάς. Οπότε, παρόλο που στην Αμερική τα iPhone ανακοινώθηκαν με ίδιες τιμές, στην Ελλάδα μάλλον θα φτάσουν λίγο φθηνότερα από ό,τι πέρυσι. Αν υπήρχε ιδανική χρονιά για αναβάθμιση, αυτή είναι φέτος. Περίμενε τα review μου και τα λέμε στο επόμενο.